Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι ο Νίκος και μαζί θα δούμε σήμερα ένα βίντεο που αρκετοί από εσάς μου έχετε ζητήσει. Τα 10 πιο δημοφιλή μοντέλα με αξία έως 7.000 ευρώ, που είναι αξιόπιστα και οικονομικά και έχουν αντέξει στο χρόνο και για αρκετούς οδηγούς είναι η πρώτη τους επιλογή. Πάμε να τα δούμε μαζί. Ξεκινάμε με το Seat Ibiza, με μοντέρνο design, καλή οδηγική συμπεριφορά και με κινητήρες που έχουν χαμηλή κατανάλωση. Είναι ένα ιδανικό αυτοκίνητο για νέους οδηγούς. Ο 1400 βενζινοκινητήρας είναι μια καλή επιλογή, ενώ ο 1.6 turbo diesel προσφέρει χαμηλή κατανάλωση. Αυτό που θα χρειαστεί να προσέξουμε είναι τις αναρτήσεις και το τιμόνι του, ειδικά αν το αυτοκίνητο έχει κάνει πολλά χιλιόμετρα. Το Peugeot 207 είναι από τα πιο αγαπημένα μικρά της δεκαετίας. Ευχάριστο στην οδήγηση, άνετο και με χαμηλή κατανάλωση. Ο 1400 βενζινοκινητήρας είναι αξιόπιστος, ενώ στο diesel κινητήρα μπορούμε να δούμε καταναλώσεις και κάτω από 5 λίτρα. Προσοχή μόνο σε κάτι μικροθεματάκια στα ηλεκτρικά, όχι κάτι τραγικό, αλλά καλό είναι να το ελέγξεις. Το Mazda 3 έχει μία ξεχωριστή θέση στην καρδιά όσων το οδηγούν. Έχει ποιοτικό εσωτερικό, στιβαρή αίσθηση και πολύ καλή αξιοπιστία. Ο 1600 βενζίνης είναι απλός και ανθεκτικός. Είναι ιδανικό για κάποιον που θέλει κάτι διαφορετικό από τα κλασικά. Αν βρεις ένα σε καλή κατάσταση, πραγματικά αξίζει. Το Honda Civic αυτής της γενιάς ξεχωρίζει για τον σχεδιασμό του. Είναι ιδιαίτερο, ποιοτικό και με πάρα πολύ καλή αξιοπιστία. Οι κινητήρες AIVTEC είναι σχεδόν, ας μου επιτραπεί ο όρος, άφθαρδοι, αρκεί να γίνονται τα σέρβις στην ώρα τους και έχουν χαμηλή κατανάλωση. Αν θες κάτι ξεχωριστό, πραγματικά αξίζει. Το Hyundai i30 είναι μια πολύ τίμια πρόταση, άνετο, ευρύχωρο και με αξιόπιστους κινητήρες. Ο 1400 βενζίνη προσφέρει χαμηλές καταναλώσεις και η συντήρησή του είναι οικονομική. Ίσως δεν σε εντυπωσιάζει, αλλά σίγουρα δεν θα σε απογοητεύσει. Το Ford Focus είναι ένα από τα πιο fun to drive αυτοκίνητα, με καλή οδηγική συμπεριφορά, είναι σταθερό, καλωστημένο και πολύ ευχάριστο στο δρόμο. Ο 1600 βενζίνη είναι οικονομικός και είναι μια καλή επιλογή, αλλά φρόντισε το ιστορικό του να είναι σωστό. Είναι ένα από τα πιο ευχάριστα οδηγικά αυτοκίνητα σε αυτά τα χρήματα. Το Golf είναι το Golf. Παραμένει ένα από τα πιο δημοφιλή μεταχειρισμένα στην Ευρώπη, προσεχμένη ποιότητα, καλή ηχομόνωση και άνεση. Αν επιλέξεις βενζινοκινητήρα TSI, τότε έλεγξε την κατάσταση του κινητήρα και του συστήματος λαδιού. Αν είναι καλοσυντηρημένο, τότε θα σε εξυπηρετήσει για πολλά χρόνια. Το Opel Corsa είναι κλασική επιλογή. Είναι εύκολο στην οδήγηση, οικονομικό, άνετο στην πόλη και είναι και αυτό ιδανικό για νέους οδηγούς. Ο 1200 βενζινοκινητήρας είναι ο πιο συνηθισμένος και είναι αρκετά αξιόπιστος. Μόνο που θα χρειαστεί να τσεκάρεις προσεκτικά το σασμάν και το σύστημα διεύθυνσης, ειδικά σε αυτοκίνητα με πολλά χιλιόμετρα. Το Suzuki Swift είναι ένα από τα πιο συμπαγή και ευέλικτα μικρά της κατηγορίας. Είναι ελαφρύ, αξιόπιστο και οικονομικό. Οι βενζινοκινητήρες τώρα 1200 και 1300 κυβικών είναι απλοί και ανθεκτικοί και με χαμηλό κόστος συντήρησης. Είναι το αυτοκίνητο που λες ότι δεν θα το αλλάξω μέχρι να διαλυθεί μόνο του. Στην κορυφή τώρα το Toyota Yaris, το πιο δημοφιλές, μικρό στην Ελλάδα και όχι άδικα. Είναι οικονομικό, εύκολο οδήγητο και με εξαιρετική φήμη αξιοπιστίας. Ο 1000 και ο 1300 βενζίνης είναι άψογοι για την πόλη
και την καθημερινή χρήση, αλλά και σε ένα ταξίδι θα κινηθεί άνετα. Σίγουρα δεν εντυπωσιάζει με τη δύναμη, αλλά σε θέμα αξιοπιστίας δύσκολα το ξεπερνάς. Αυτά λοιπόν ήταν τα 10 πιο δημοφιλή μεταχειρισμένα αυτοκίνητα έως 7.000 ευρώ. Γράψε μου στα σχόλια εσύ ποιο θα διάλεγες ή ποιο έχεις από αυτά και πώς σου έχει βγει. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο γύρω από το αυτοκίνητο. Φυσικά μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι εδώ κάτω για να σου έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω κάτι καινούριο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε!